Και γεια σας παιδιά, και σήμερα καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα ανοίξω όλα αυτά τα Lucky Blocks να δούμε τι θα τύχω. Και θα σας δείξω και πώς να κάνουμε το λαβάκα Saturno Saturnita Ritual για τα Losvakinda Saturnita. Ωραία, πάμε πρώτα αυτό. Πάμε. Κλέβουμε άλλο ένα λαβάκα. Γι' αυτό χρειάζεστε 3 λαβάκα, να ξέρετε. Αν δεν έχετε 3 λαβάκα δεν μπορείτε να το κάνετε. Κάθεστε σε ένα τρίγωνο και θα δουλέψει σε λίγη ώρα περίπου. Μισό. Δεν ξέρω τώρα γιατί δεν δουλεύει. Να το! Είδατε, το κάναμε. Πάνε πάνω ψηλά τώρα. Ωραία, τώρα αφού γίνει αυτό, τα χάνουμε, δεν γίνεται να τα χάσατε. Και θα σπονάρει αυτό εδώ πέρα. Και θα έχει και το Meteoric Mutation εδώ. Οπότε αν είστε τυχεροί θα το πάρει και αυτό και θα βγάζει περισσότερα λεφτά. Πάω να περιμένω εγώ τώρα, μπας και το πάρει. Που δεν νομίζω, αλλά θα δούμε. Εντάξει, δεν το πήρα, οπότε απλά το παίρνουμε. Και τώρα παιδιά θα ανοίξουμε τα Taco Blocks. Ωραία. Αυτά πάμε γρήγορα. Εντάξει. Μόνο γάτες τυχαίνουν. Νομίζω έχω και πάνω λίγο. Να. Ωραία. Τώρα δεν νομίζω να έχω άλλο, αλλά νομίζω τα άλλα τα accounts μου νομίζω έχουν. Ναι, έχω. Ωραία, για να δούμε, για να τελειώνει και το βίντεο. Πάμε. Πάλι γάτα. Εντάξει. Σας έδειξα πώς να κάνουμε το λαβάκα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Αντίο.